Πώς το λέμε, αέρα. Ρουμπιές, πήγαινε. Λαμπρό, Λαμπρό. Όταν αυτή η μπάλα θα μπεις μπροστά στην μπάλα. Να μην την πάρει όμως. Να υπολογίσεις σωστά. Σκάει, Γιώργο, σκάει. Για να κάνει 8 με τους προπονείς. Τι άλλο δεν πάει. Πώς θα ρίξουν δίκαιο. Τώρα με τα αριστερό τι βάρεσε, πώς είναι. Έλα Καπανάση, εκεί είμαστε, δεν φτάνει εκεί. Πού τα αριστερό. Και πώς βγήκε η δουλειά. Δεξί ρε, που φάλτσα. Άιντε ρε Τασούλη μου. Βοράκι πάει με τα δύο. Τα δύο πάει μπάλα δεν βρήκε όμως. Λάμπρος. Λάμπρος ο μαχητής. Λάμπρο, είσαι μεγάλος φουκτεράς, εκτός από επιστήμονας μεγάλος. Άμα έχει τελειώσει Λάμπρο. Πώς πάμε, παίζουμε καλά. Μια χαρά φίλε. Μπράβο. Σχόλια δεν έχουμε άρα. Τα έφαγε όλα ο πρόεδρος. Στο κέντρο έχουμε λίγο θέμα. Δεν πειράζει, μια χαρά παίζουν όλοι. Δεν μπορεί να μπει ένα καβό. Γιώργο, ας φίξεις λίγο να πάμε στο επίπεδο έτσι. Φάουλ. Έλα, 4 λεπτά θέλει και τον ήχο να αντέξουν εκεί 5 λεπτά. Πες του Παντογιώνα μην ανεβαίνει τώρα σε αυτές τις φάσεις, μην ανεβαίνει. Πάρε Σέμπι, πάρε. Περιοχή.